Πολύ χαμηλά πήγες, όχι δεν θα τόσο χαμηλά. Λίγο πιο ευθεία το βλέμμα. Ναι. Έλα εδώ δίπλα που είμαι εγώ. Εδώ. Και πιάσε κάγκελο. Με το ίδιο χέρι. Ναι, όπως είπαμε. Για πες. Τι είστε. Λοιπόν. Ωραία, πάμε άλλη μία πίσω, Παύλο, λίγο. Και κανονικά την κίνηση. Έρχομαι. Πάμε. Θέλω να φύγεις αυτή τη φορά λίγο πιο Έξω. ανοιχτά, μπράβο, ναι. Γιατί σε κρύβει εκεί, επειδή το παίρνω από αλλού. Ωραία. Πες μου. Πάμε. Άλλη μία. Έτσι όμως, έξω, μπράβο. Έτσι έξω, ναι, άλλη μία. Πάμε. Ξανά. Πάμε. Κοίτα λίγο προς τα φύλλα, Βασίλη. Προς τα φύλλα πάνω εκεί. Εκεί ψηλά. Όχι, μη μου το χαλάσει, Παύλο. Τώρα δεν ήθελα να μπεις, δεν πειράζει. Κάν το άλλη μία, αλλά μην μπεις μες στο πλάνο μετά. Για πήγαινε και στάσου, ναι. Αυτά τα φύλλα είναι στα Ναι. Για στάσου λίγο στο κέντρο να σε βρω πάλι. Στάσου λίγο στο κέντρο. Εκεί μισό λεπτό. Να δω αν σε έχω. Για κάτσε κάποιος σε μια καρέκλα. Κάτσε λίγο σε μια καρέκλα. Εκεί ωραία. Να σε βάλω μάλλον. Ενώ τραβάζω πιστεύω. Όπως παίζετε εσείς, παίζω και εγώ με την κάμερα, γιατί πρέπει να αποκτήσει την ψυχολογία της σκηνής. Δεν είναι εύκολο να... Νομίζω ότι είναι καλό που έχεις και την κάμερα μαζί και τις οδηγίες. Εκτός ότι κουράζεσαι εσύ βέβαια, αλλά ξέρεις... Απ' την άλλη είναι καλό, απ' την άλλη δεν έχουν συνηθίσει όλοι να δουλεύουν έτσι και είναι λίγο περίεργο στην αρχή, αλλά μετά δουλεύει. Κανονικά τα βρίσκεις υποτίθεται και με... πώς το λένε, με δοκιμαστικά γυρίσματα από πριν, αλλά εκείνη τη στιγμή εγώ αυτό που θα δω, δηλαδή σκέφτηκα και σκέφτομαι στιγμαία αν μπορώ να το καταφέρω. Γι' αυτό είδες καμιά φορά το τηλεό ξανά. Δεν σημαίνει ότι εσείς δεν το κάνετε καλά. Σημαίνει ότι και εγώ ψάχνω πράγματα. Δηλαδή, εδώ τι έκανα κάποια φάση. Δηλαδή, λέω: OK, μπορώ να κάνω αυτό. Και λέω: έχει πιο πολύ νόημα. Και ξεκινάω από το φύλλο, πάω στο χέρι, αλλά πρέπει να πάω και με την ταχύτητα που θέλω. Πάω στο χέρι, πάω επάνω, φεύγω από πάνω. Αυτό το βάζω πάνω. Όχι, όπως είσαι εκεί. Κοίτα εδώ κοντά στο εξάμεινο. Εκεί, ψηλά το κεφάλι, ψηλά. Πιο χαμηλά. Λίγο πιο μπροστά σε αυτό βασικά. Στην καρδιά θα σε δυσκολέψει. Όσο πατέξεις πάνω να σηκωθείς. Εκεί το κεφάλι, κοντά στο τζάμι. Εκεί. Και χαμηλά το κεφάλι.
πιάσε το χέρι και το ακούμπησε στο στήθος του, στο μέρος της καρδιάς. Ήθελε να ακούσω τους χτύπους της, που γίνονταν όλο και πιο γρήγοροι όταν με κοιτούσε. Και αυτό με την τούρτα που λέγαμε Ενώ και εδώ- το αύριο. Μα αυτό είναι που θα κάνουμε αύριο. Το δικό σου χαρακτήρα δεν εστίασα πολύ. Μπορεί να με έγραφε και καλά σε αυτό, Γιώργο. Όχι, δεν είναι θέμα γράφης. Είναι θέμα ότι όταν δείχνεις ένα χαρακτήρα που δεν παίζει πολύ μες στην ταινία, το είπα αντίστοιχο, δεν έχει πολύ νόημα να σταθείς από κοντά σε αυτόν. Θα σταθείς στο νόημα της κίνησης. Αλλά που είναι. Αποκλείεται να μην είναι εκεί. Θέλω να πιο ωραίο. Μ' αρέσει να είναι με τρίποδο. Και με τρίποδο και χωρίς Να γράμμα. ευθεία, θέλω να μην καλό. Από εδώ θα βγει καλό. Από εδώ είναι ο Θάμνος. Πήγαινε δεξιότερα εσύ, άμα θέλεις. Για να βγαίνουν όλοι οι φάρτες, από εδώ θα βγει καλό, ρε. Άρα εγώ καλά ήμουν στην Ναι, ναι, καλό αυτό. Πάμε, παίζετε εσείς, παίζετε. Αλλά σταθερά το κοιτάς έτσι λίγο, κοίταγμα. Εγώ δεν θέλω να σγουμπαίνω εντάξει, γιατί κάνω αυτό όταν κοιτάω την οθόνη και Ναι, είναι... ναι, όχι, εσύ εντάξει. Α, πάμε. Φωτογραφίες μόνο βγάζω. Εντάξει. Ωραία. Τράβηξε τίποτα, ρε. Εγκυβωτισμένος κινηματογράφος. Κινηματογράφος μέσα στον κινηματογράφο. Εγώ είμαι εκτός πλάνου καταρχάς. Πάντα σου φεύγει το εξή. Δεν τον πήρες. Εσύ να τον πήρες τον Γιώργο, να τον πήρες εσύ, έτσι. Εγώ έχω και βιντεάκι που δίνει Έχει οδηγίες. πάρει και εσένα, ναι, εντάξει. Εντάξει, μωρέ, χαίρεσαι, εντάξει. Έλα πιο κοντά. Και σαν ανάμνηση και σαν, ας πούμε, καταγραφή, γιατί κάποιος ενδιαφέρεται Συνήθως τι όταν έγινε τραβάω για με να την προκύψει κάμερα, τούτο. Είμαι χάλια γιατί επειδή δεν έχω monitor, κοιτάω κοντά στην οθόνη και είμαι λες και είμαι ο Κωσιμόδος. Ναι, Είμαι έτσι, είναι ό,τι πιο χάλια να με ανεβάσεις αυτό. Είναι ωραία η ελιγμή που κάνεις αυτή τα τέτοια. Καλά, το τι κάνω, άστο, γιατί θα έρθουν. Πρέπει, εγώ θέλω ένα πλάνο να ανέβεσαι πάνω στον ευκάλυπτο. Μία selfie με την κάμερα, έτσι ανεβάσουμε. Εδώ πάνω, εδώ Εδώ πάνω, στο εδώ πάνω. κινητό. Α, μάλιστα. Στην αριστερή γωνία. Α, ναι. Ναι.